Αγαπητοί φίλοι και φίλες, οι φετινές εκλογές της ΠΟΚΣ μας βρίσκουν μπροστά σε μια κρίσιμη συγκυρία για την ελληνική ξενοδοχεία, η οποία άλλωστε μόλις βγήκε τραυματισμένη από μια τριετή περίοδο πανδημίας. Το νέο Διοικητικό Συμβούλιο θα έχει να αντιμετωπίσει πολύ μεγάλες προκλήσεις και δεν νομίζω να διαφωνεί κανένας σε αυτή την αίθουσα ότι πρέπει με στένος να σταχθούμε σε αυξήσεις οι οποίες αγνοούν την αρχή της αναλογικότητας, όπως κατακόρυφες οριζόντιες αυξήσεις στο τέλος διαμονής, αλλά και στο ΦΠΑ, οι οποίες ταυτόχρονα με τον αθέμητο ανταγωνισμό που υφιστάμεθα όλοι μας από την βραχυχρόνια μίσθωση θα βάλουν τα φόβλακα στις επιχειρήσεις μας. Λίγο ησυχία θα παρακαλέσω. Μία αγορά η οποία εξακολουθεί να λειτουργεί παρασιτικά με μηδενική συνεισφορά στα δημόσια έσοδα και το ασφαλιστικό σύστημα και παρόλη την εκάστοτε διακήρυξη προθέσεων παραμένει ουσιαστικά αρρύθμιστη με το όριο των 2 ιδιοκτησιών. Σε όλα αυτά πρέπει να προσθέσουμε μία σειρά θεμάτων, επί παραδείγματι ο συστηματικός αποκλεισμός των μικρών ξενοδοχείων 1, 2 αλλά και 3 αστέρων, τα οποία είναι το 75% της εθνικής ξενοδοχείας, από τα χρηματοδοτικά εργαλεία του ΕΣΠΑ και του αναπτυξιακού με διάφορες προφάσεις, όπως οι απαιτούμενες ετήσιες μονάδες εργασίας, δυσχεραίνοντας παράλληλα την πρόσβαση στο χρηματοπιστωτικό σύστημα και βαθαίνοντας το χάσμα ανταγωνιστικότητας με τις υψηλότερες κατηγορίες. Η προβληματική σχέση μας με την τοπική αυτοδιοίκηση, η δυσχέρεια στην ανέβρεση προσωπικού, τα πνευματικά, συγγενικά και καθολικής δικαιώματα και άλλα ουκ έστι τέλος. Οι σημερινές εκλογές, φίλες και φίλοι, είναι το διαδικαστικό κομμάτι. Το ουσιαστικότερο και δυσκολότερο κομμάτι είναι τα μεγάλα προβλήματα που μας περιμένουν την επόμενη μέρα. Αυτός είναι και ο λόγος που το νέο Διοικητικό Συμβούλιο που θα προκύψει σήμερα πρέπει άμεσα, ενωμένο, να κάνει ένα νέο δυναμικό ξεκίνημα, αναγνωρίζοντας με τις ιδιαιτερότητες, αλλά χωρίς δε τεχνητούς διαχωρισμούς σε μικρούς και μεγάλους, νησιώτες και υπηρετικούς, βόρειους και νότιους, χωρίς προσωπικές εξαρτήσεις και αλότριες επιδιώξεις, ώστε να υπηρετήσει με αποκλειστική ενασχόληση εμάς και μόνο εμάς και τις επιχειρήσεις μας. Άλλωστε, είμαστε πολύ λίγοι και δεν μπορεί να μας περισσεύει κανένας. Η ενότητα είναι το απόλυτο ζητούμενο του κλάδου επί μακρόν, άφησε πίσω μας τον πολυκερματισμό, δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την αυξητική πορεία του κλάδου από το 2010 και μετά, με τις αφίξεις και τα έσοδα σε θετικό πρόσημο και φυσικά μας βοήθησε να επιζήσουμε τις πρωτόγνωρες λέλαπας της πανδημίας, κρατώντας ουσιαστικά ζωντανό ποιον άλλο τον ελληνικό τουρισμό. Αυτή την ενότητα πρέπει με νυφαλιότητα και στένος όλοι μας την επόμενη μέρα να τη διαφυλάξουμε. Και αυτός άλλωστε είναι και ο σημαντικότερος λόγος για τον οποίο σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία χρειαζόμαστε ένα νέο Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο χωρίς εξαρτήσεις, με ενότητα θα διεκδικήσει δυναμικά, με ρεαλιστικές θέσεις τα δίκαια του κλάδου, αφήνοντας κατά μέρος προσωπικές, στρατηγικές και επιδιώξεις. Είμαστε όλοι μας, θεωρούμε, μια παράταξη στην ξενοδοχειακή. Θα πρέπει πέρα από πρόβατα και προτιμήσεις να διεκδικήσουμε όλοι μαζί ενωμένοι, με σοβαρότητα, ανυφαλιότητα, αλλά και τεκμηριευμένες προτάσεις, αφενός με λύσεις στα θέματά μας, αφετέρου δε, να αποκρούσουμε τη διαφαινόμενη φορολογική επιδρομή που θα ροκανίσει την κερδοφορία ή ακόμα και την ίδια τη βιωσιμότητά μας. Άρα, η επιλογή του σώματος σε πρόσωπα, με σαφή προσανατολισμό στην ενότητα και τη δυναμική διεκδίκηση των θεμάτων μας, είναι η χρησιμότερη όλων των τελευταίων εκλογικών αναμετρήσεων της ΠΟΚΣ. Γιατί μόνο ένα ενωμένο Διοικητικό Συμβούλιο, χωρίς εξαρτήσεις και αμφιταλαντεύσεις, το οποίο θα πατάει σε μία βάρκα, τη βάρκα της ελληνικής ξενοδοχείας, θα μπορέσει να μας εκπροσωπήσει επάξια και να διασώσει εν τέλει τις επιχειρήσεις μας. Για τη συμμετοχή μου και προσωπική σε αυτή την ομαδική προσπάθεια, σε αυτό το νέο ξεκίνημα, θέτω την υποψηφιότητά μου στην κρίση σας, θέλοντας να συνεισφέρω σε επίπεδο ανάλυσης και γνώσεων, τόσο με την ενεργή εμπειρία μου ως μάχημου μικρού ξενοδόχου, όπως λέμε, πολυεργαλείου, όσο και με την παράλληλη ιδιότητά μου ως μάχημου πολιτικού μηχανικού. Και επειδή, όπως λέει και ένας σοφός φίλος μου, η γυναίκα και την ψήφο λέει πρέπει να τη ζητάς, σας ζητώ να με συμπεριλάβετε στους 12 σταθμούς προτίμησης που έχει ο καθένας σας. Σας ευχαριστώ πολύ.